Χαίρετε φίλοι το Retro X Gamers, είμαι ο Γιάννης, μαζί μου ο Αλέξανδρος και είμαστε στο TechComp στο Εγάλεο. Ευχαριστούμε το κατάστημα που μας παραχώρησε το χώρο. Θα κάνουμε έτσι μια συζήτηση και θα πούμε κάποια πραγματάκια, όχι για κονσόλες αυτή τη φορά, αλλά για PC hardware. Έχουμε φτιάξει εδώ πέρα και έτσι μια γκάμα έτσι πάνω κάτω, πώς το έχει κάποιος στο μυαλό του. Εντάξει, έχουμε λίγο πιο πολύ Nvidia, θα θέλαμε και λίγο πιο πολύ AMD, αλλά θα τα πούμε και στην πορεία. Λοιπόν, θα τα φτιάξουμε όλα, πιστεύω. Έτσι. Αυτό το βίντεο είναι με αφορμή τις καινούργιες κάρτες της Nvidia, έτσι. Το οποίο, ας το πούμε έτσι, όλη η κατάσταση προξένησε έκπληξη. Για άλλους δυσάρεστη, για άλλους ευχάριστη. Ανάμεικτα συναισθήματα γενικά, ναι, τελείως. Όσον αφορά τις επιδόσεις της σειράς 5000. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι η Nvidia όντως πουσάρει πάρα πολύ την AI στις κάρτες γραφικών. Αλλά πάνω στη συζήτηση εμείς θα πούμε και ότι εντάξει, μην τρελαινόμαστε. Γιατί αν θυμάστε ένα βίντεο που είχαμε κάνει στο κανάλι που μιλούσαμε για μια έρευνα στο Steam, ότι ο περισσότερος κόσμος δεν πάει στην πιο τελευταία κάρτα. Κοιτάει το value for money ο περισσότερος κόσμος, να είναι πιο πρακτικά το σύστημά του για να παίξει τα παιχνιδάκια του και να κάνει και ό,τι άλλο θέλει να κάνει. Συνεπώς θα ξεκινήσουμε λίγο να πούμε έτσι και τη δικιά σου άποψη πάνω σε αυτό, Αλέξανδρε. Απλά να πούμε ότι όλοι οι gamers ανεξαρτήτου budget, από το πιο hardcore μέχρι και το πιο light, πάντα καταλήγουν σε μια mid-range κατάσταση. Έτσι, πάνω κάτω. Γι' αυτό είναι έτσι, παλιά ήταν 20-60, μετά πήγαμε στην 30-60, οπότε καλέσει 50-80-50-90, αλλά νομίζω ότι το budget ανεβαίνει υπερβολικά πολύ σε σχέση με παλιότερες εποχές. Έτσι. Να πούμε ότι και εγώ, ας πούμε, η κάρτα γραφικών που έχω στο PC μου είναι 4070. Η απλή 4070 και... Η οποία είναι λίγο πιο πάνω από το mid-range όμως. Θεωρείται, είναι, για Nvidia είναι στο κομμάτι του mid-range, με την έννοια ότι έχουμε 4060, 4060 Ti, με τη σειρά 4000, έτσι. 4070 κάθεται κάπως στη μέση, δεδομένου ότι έχει βγει και 4070 Ti, 4070 Super κτλ. Δεν έχω νιώσει την ανάγκη να πάω σε κάτι πολύ wow, ας πούμε, ή να κάνω το update, ας πούμε, με τη σειρά 5000. Όπως επίσης θεωρώ και ότι αυτοί που είναι στη σειρά 3000, αναλόγως τώρα τι μοντέλο έχουν, δηλαδή αν έχουν κάποια 3070 Ti κτλ, δεν νομίζω ότι και αυτοί πρέπει να βιαστούν. Δεν ξέρω την άποψή σου πάνω σε αυτό, Αλεξάνδρε. Εγώ πιστεύω τώρα αυτή τη στιγμή, και εγώ με 4070 Ti ήμουνα, όταν σου ξεκινάει με default settings όλα στο Epic, νομίζω ότι δεν σου κινεί το ενδιαφέρον για αναβάθμιση. Τώρα τα παιδιά που είναι με 3070 Ti νομίζω ότι δεν μπορούν να ακολουθήσουν τη σειρά 4. Τουλάχιστον τη σειρά 4070 και 4070 Ti. Θεωρώ ότι είναι πιο πολύ αναγκαίο αυτός να κάνουν αναβάθμιση παρά για εμάς. Ναι, σωστό. Σε εισαγωγικά. Είναι πιο μεγάλο το update γενικά. Αυτό ως προς το κομμάτι του GPU. Ναι, καθαρά. Ναι. Γιατί είναι και το κομμάτι του επεξεργαστή. Βέβαια, χρειάζεται να αναφέρουμε ότι επειδή πολλοί κόσμος που παίζει σε κονσόλα, λίγο γιατί προφανώς, ας πούμε, οι περισσότεροι παίζουν σε 2K, σε 1440p monitor. Να πούμε ότι το ζήτημα δεν είναι απλά μόνο η ανάλυση, είναι και η frame rate. Δηλαδή, τώρα αυτή τη στιγμή μιλάμε για κάρτες γραφικών οι οποίες δεν μιλάμε για 60 fps, μιλάμε για πολύ πάνω από 60 fps, έτσι. Δηλαδή, εγώ ξενερώνω αν δω κάτω από 80-90 fps, γι' αυτό και μπαίνω και στη διαδικασία να ενεργοποιήσω DLSS, ας πούμε, frame generation, ίσως σε κάποια, μόνο στο Stalker βασικά μέχρι στιγμή, στο Stalker το 2 έχω χρειαστεί. Αλλά, πώς να το εξηγήσω, είναι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή θέλω να πω ότι η ποιότητα και η απεικόνηση που βλέπουμε είναι πολύ μεγαλύτερη ανάλυση. Και η απόκριση ως προς το native και η frame rate. Επίσης να πούμε ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι κυνηγάνε το 1080p ακόμα για να κερδίσουν το κάτι της. Ναι. Ενώ έχουν την κάρτα, ρίχνουν την ανάλυση για να έχουν την απόκριση. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να έχουν ακόμα και 4090 αυτή τη στιγμή στο PC τους, μπορεί να έχουν προμηθευτεί ήδη μια 5090. Και να θέλουν να βλέπουν τα πάνω δεξιά να εμφανίζονται τα FPS. Δεν τους ενδιαφέρει καθόλου τα γραφικά και απλά μπορούν να παίξουν σε ένα 1080p monitor και θέλουν να δουν πόσα FPS μπορούν να τραβήξουν. Πραγματικά είναι δηλαδή. Εθισμός, κανονικά. Δηλαδή εκεί που λέμε για ανάλυση, το fidelity, ας πούμε, έχουμε το άλλο κομμάτι που έχει να κάνει frames. Μάλιστα λένε
οι πιο φανατικοί, ας το πούμε έτσι, λέει, μπορώ να πάρω ένα παλιό παιχνίδι με μια καινούργια κάρτα, μια ναυαρχίδα κάρτα και θέλω να δω πόσα FPS θα μου τρέξει, πόσα frames θα μου τρέξει το παιχνίδι, ας πούμε. Έτσι, απλά για να φύγει απορία, ας πούμε. Έχω δει κάτι βιντεάκια οι οποίοι είχαν την ανάλυση 640x480 για να βλέπουν κάτι 500 FPS στο Θεό. Ναι, δηλαδή είναι τρελό. Εν τω μεταξύ, να πούμε ότι και η AMD και η Nvidia τώρα με το frame generation, το όλο αυτό που γίνεται, βλέπουμε κάτι αριθμούς τρελούς, έτσι. Ασύλληπτους βασικά. Ναι. Ασύλληπτους. Δηλαδή, άμα κάναμε αυτή τη συζήτηση πριν 6 μήνες, θα λέγαμε εντάξει, πόσο να πάει ένα διπλάσιο. Ναι. Στην καλύτερη των περίπτωσεων, τώρα ξεφύγαμε κάπως. Να πούμε όμως κάτι, επειδή προφανώς υπάρχει εκείνη η μερίδα των PC users που ψάχνουν το rasterized performance, να πούμε ότι το frame generation, επειδή πολλοί το έχουν κατηγορήσει για τα ψεύτικα frames, όμως έχει δώσει τη δυνατότητα σε πιο ξεπερασμένες, παλιές κάρτες, σε συστήματα που έχουν παλιές κάρτες, να μπορούν να τρέξουν κάποια παιχνίδια τίμια για αυτό που θέλει να παίξει, με μια τίμια απεικόνηση, και μπορώ να πω ότι η σειρά 3000 αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι ακόμα έχει μεγάλο value for money. Δηλαδή, παρόλο που έχει βγει σειρά 5000, δηλαδή κάποιος αν για κάποιο λόγο πέσει στα χέρια του μια καλή ευκαιρία, έστω και μεταχειρισμένη κάρτα, σε σειρά 3000, νομίζω ότι είναι... και αν δεν έχει, και εννοείται ότι δεν έχει και το budget, έτσι, γιατί είναι και το οικονομικό και θέλει να φτιάξει ένα PC να παίζει παιχνιδάκια, με τη σειρά 3000 μπορεί να βρει κάτι αξιόλογο και να ευχαριστηθεί παιχνίδι. Έχω δει, ας πούμε, σειρά 3000 κάρτες γραφικών, ακόμα και τώρα, μετά από πόσο καιρό. Να πω κάτι βέβαια, για να καταλάβει ο κόσμος, στις κονσόλες τα περισσότερα παιχνίδια που τρέχουν 1080p και γίνονται upscale. Συνεπώς, το να πάρεις ένα καλό monitor που να σου έχει 144Hz, ας πούμε, 120Hz, και να βάλεις μια κάρτα γραφικών η οποία είναι 1080p το χρυσό της σημείο, δηλαδή μια 3060, ας πούμε, μια TI κάρτα, 3060 Ti, ας πούμε, θα παίξει σχεδόν το ίδιο, με το ίδιο fidelity, τα παιχνίδια που παίζει και στην κονσόλα, δεν είναι διαφορές μεγάλες. Όχι, δεν έχουν διαφορές. Και με το frame generation που είναι πλέον implemented σε όλα τα παιχνίδια στο PC, νομίζω ότι αυτό που βλέπει ο παίχτης στο PC δεν έχει καμία σχέση με την κονσόλα. Δυστυχώς αυτό δεν μπορείς να το εξηγήσεις σε κάποιον ο οποίος αν δεν το δει από κοντά. Δεν πάει σε ένα φίλο του που έχει PC και να βάλει το ίδιο ακριβώς παιχνίδι που παίζει και να το δει πώς ακριβώς παίζει το παιχνίδι. Με ποια ομαλότητα παίζει. Ερώτηση τώρα. Για να πάμε λίγο, να πάμε και στο κομμάτι της AI και αυτά με την Nvidia. Να πούμε ότι θα έρθουν και άλλα τέτοια βίντεο στην πορεία. Απλά τώρα είναι και μια εισαγωγή, έτσι, να μιλήσουμε, γιατί βγήκε σειρά 5000. Και είπαμε να πάρουμε και εμείς λίγο μια θέση, έτσι πρέπει να πάρουμε μια θέση. Να πούμε τη γνώμη μας και την άποψή μας, γιατί αυτό εκφράζουμε πάντα. Δεν εκπροσωπούμε κάποιους άλλους. Ακριβώς, δεν είμαστε fanboy εταιρεών. Δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς θα θέλουμε και τις δύο εταιρείες να είναι εξίσου καλές, να έχουμε ανταγωνισμό και να είμαστε και κερδισμένοι σε όλα, έτσι. Ναι. Δεν θέλουμε να υπάρχει μόνο ένας πρωταγωνιστής. Δεν το θέλουμε αυτό. Μπράβο, είναι κακό για μας. Και το καλό είναι ότι περιμένουμε και την AMD στο δικό της κομμάτι. Να δούμε, το Μάρτιο νομίζω ετοιμάζει την 9070 XT. Ναι, και η οποία εγώ πάνω κάτω υποσχέθηκε ότι υποσχέθηκε η Nvidia για την 5070, ας πούμε, δηλαδή ότι κοντά στις επιδόσεις της 4090, ας πούμε. Βέβαια όλα αυτά με αστερίσκο, έτσι. Καλά, με αστερίσκο. Η αλήθεια είναι ότι τώρα εμείς, ας πούμε, ενώ φοράμε Nvidia, έχουμε επεξεργαστεί Ryzen, εγώ προσωπικά τουλάχιστον. Δηλαδή θέλω να πω ότι δεν δεσμεύομαι, ούτε ήμουν φανατικός Sony και καλά να έχω Intel τα προηγούμενα χρόνια. Ήταν κάποιες φορές που ήταν κάτι μόδες και μια εταιρεία ξεπερνούσε την άλλη, οπότε ο καθένας ζήγησε τα πράγματα και λέμε πώς θα... Να πούμε κάτι. Κι εγώ επεξεργαστή Ryzen έχω, AMD είμαι. Βασικά, εγώ για να πω δηλαδή στις επεξεργαστές σχεδόν όλα τα χρόνια που έχω PC, δηλαδή από το 97 και μετά, εποχές που οι άθλων θεωρούνταν του πεταμού, ας πούμε. Είμαι AMD από τότε, δηλαδή ποτέ δεν είχα PC desktop στο σπίτι μου που να είχε Intel. Δηλαδή πάντα ήμουνα με AMD.
Και λόγω budget και λόγω, ας το πούμε, ο πιο αδύναμος, ας πούμε. Ναι, εντάξει, ας πούμε ήταν η φάση ότι αν έπαιρνες AMD επεξεργαστή, τότε πήγαινες κόντρα στο σύστημα και στην Intel. Ναι, ήσουν επαναστάτης. Να πούμε και η Intel έχει βγάλει εξαιρετικούς επεξεργαστές, επειδή υπάρχει έτσι υπάρχει μια ατμόσφαιρα ότι η AMD είναι μακράν, όχι, έχουν βγάλει εξαιρετικούς επεξεργαστές. Τώρα ψάχνω, ας πούμε, για ένα 14500 ή 14600K, ας πούμε. Τρομερή και τιμή επεξεργαστές. Και όχι μόνο για video games, έτσι. Μιλάω και για άλλες εργασίες. Για multi-performance, ναι, για τα πάντα. Πολυνηματικές εργασίες κτλ. Απλώς τι γίνεται. Τώρα στο κομμάτι του επεξεργαστή, η AMD έχει βγάλει επεξεργαστές οι οποίοι έχουν χαμηλό TDP και επειδή στα games παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το single core performance και ανεβάζουμε χρονισμούς, έχουν πολύ καλύτερη οι θερμοκρασίες τους είναι πολύ καλύτερες, ανταποκρίνονται καλύτερα. Έχει βρει τη χρυσή τομή η AMD, το έχει πιάσει καλά το νόημα, δηλαδή όσον αφορά το gaming μιλάω, έτσι, το έχει πιάσει καλά το νόημα και δεν είναι μόνο το κομμάτι ότι είναι ότι η γενικότερη υλοποίηση, αν πας σε AMD επεξεργαστή, θα σου κοστίσει και λιγότερο. Είναι αυτό, δηλαδή, αν το φανταστούμε σε μια πυραμίδα, αν πάμε σε Intel, θα χρειαστεί να βάλεις χρειαστεί ένα καλό σύστημα cooling. Έτσι. Γιατί έχεις αυξημένο TDP στον επεξεργαστή. Μετά, επειδή έχεις αυξημένα ρεύματα, θα έχεις και ένα λίγο μεγαλύτερο τροφοδοτικό. Χρειάζεται μια μετρική που να υποστηρίξει το TDP του επεξεργαστή. Άρα θα θέλεις οι πυκνοτές, να το πούμε έτσι, φάσεις του επεξεργαστή, οι οποίοι δίνουν ρεύματα στον die, ας πούμε, του επεξεργαστή. Άρα θέλεις μια καλή μετρική. Δεν θα πας σε μια μετρική των 100 ευρώ, θα πας σε μια μετρική. Ακριβώς, με καλές VRAM, δηλαδή θα πας με μετρική που θα ξεκινάει 2,5 plus. Έτσι. Άρα καταλήγουμε λοιπόν λίγο το σύστημα να κοστίζει περισσότερο. Ενώ από την πλευρά της AMD παίρνεις το performance στα games σου. Μιλάμε τώρα για games καθαρά, έτσι. Παίρνεις το performance στα games σου, έχεις χαμηλότερα ρεύματα, άρα αρχίζει και πέφτει το κόστος σιγά σιγά και στα υπόλοιπα parts. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, να δώσω ένα παράδειγμα. Επειδή συνήθως ακούμε για τροφοδοτικά 800-850 W κτλ. Αυτή τη στιγμή με ένα τροφοδοτικό 700 W, με έναν επεξεργαστή AMD, έναν ας πούμε 8600. Έτσι, για gaming, καθαρά. Και μια 4070 και με ένα 700 τροφοδοτικό καλύπτεστε. Και με μικρότερο καλύπτεστε. Είναι δοκιμασμένα, παιδιά, ότι σας έχω, ό,τι λέμε, δεν είναι μόνο ότι διαβάζουμε στο ίντερνετ, είναι δοκιμασμένο επί του πρακτέως. Με ένα καλό επώνυμο και με 6,5 W μπορείς να σηκώσεις 4070 και κάρτα και φορτωμένο το PC με υδροψύξεις με ό,τι μπορεί να τραβήξει ρεύμα. Τώρα τι γίνεται, πάμε στο αντίθετο στις GPU, εδώ πήγε το αντίθετο. Εκεί είναι η Nvidia τώρα που... Αυτό έπαθα, γιατί εγώ ήρθα από 6750, έτσι, η οποία είναι ζεστή κάρτα, πολύ ζεστή κάρτα. Θεωρώ ότι εάν είχες το τροφοδοτικό να την υποστηρίξεις, είναι εξαιρετική κάρτα, πολύ value for money, κατ' εμέ, στην τιμή που την πήρα. Αλλά όταν πήγα σε 4070 ήταν σαν να αλλάξει το σύστημά μου. Δηλαδή τα ρεύματα, οι καταναλώσεις, δεν ήταν ζεστό το μηχάνημά μου, έτρεχε πιο κρύα το σύστημά μου. Δηλαδή ήταν τεράστιες διαφορές. Εκεί η Nvidia, εκεί βγάζει το καπέλο στην Nvidia, ότι παρόλο που βλέπεις χαμηλότερες θερμοκρασίες, βλέπεις ότι οι επιδόσεις ξεφεύγουν. Ενώ η AMD βλέπεις ότι είναι πολύ πιο ζεστές οι κάρτες της. Έτσι. Για απλά να σου βάλω μια παρένθεση, να σου πω ότι έχει κάποιες φορές να κάνει και με τις εκάστοτε υλοποιήσεις. Σωστό. Δηλαδή, σίγουρα δεν μπορώ να βάλω μια Ventus ή μια TUF, που είναι τα πιο οικονομικά μοντέλα των εταιριών, με μια, θα πούμε, Aorus ή με μια Rockstrix. Σωστό. Έτσι. Οπότε, αυτά που πληρώνουμε συνήθως κάθε γραφικό που βλέπεις μια μεγάλη διαφορά μεταξύ ίδιο chipset αλλά άλλη υλοποίηση, τα 100 ευρώ σε κάποιες περιπτώσεις αξίζουν να τα δώσουμε σε κάποιες περιπτώσεις. Και για μένα, δηλαδή κάποιες υλοποιήσεις όσο καλές και είναι, δηλαδή, και αν τώρα λέγαμε να επιλέξουμε μια 50-80, μια 50-90, πάλι θα επέλεγα συγκεκριμένες υλοποιήσεις. Δεν θα πήγαινα στα πιο... Καλά, ναι, σίγουρα. Ανάλογα και το μοντέλο της κάρτας γραφικών, γιατί πρέπει να την ταΐσεις και την κάρτα γραφικών. Ανάλογα, δηλαδή, ας πούμε, αν είχα να διαλέξω, να το πω έτσι, είχα ένα budget συγκεκριμένο,
γιατί καλό να το πούμε, το ξέρει ο κόσμος, και είναι να τα δώσει πιο πολύ στον επεξεργαστή ή πιο πολύ στην κάρτα γραφικών, και ας πούμε ότι μέσα στο budget θα πεις ότι θα πάω να πάρω έναν επεξεργαστή πιο χαμηλού rank, να το πω έτσι, και πάω να πάρω μια πολύ πιο δυνατή κάρτα γραφικών. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ο επεξεργαστής πρέπει να είναι ικανός να ταΐσει την κάρτα. Γιατί επί της ουσίας τα frames που παίρνουμε είναι από τον επεξεργαστή. Ακριβώς. Έτσι, είναι σημαντικό αυτό. Επίσης, να σου πω κάτι άλλο, ρε Γιάννη, που γίνεται συνήθως και οι περισσότεροι που ασχολούνται με PC building, είναι ότι πολλές φορές βλέπω άτομα τα οποία μου βάζουν πολύ ακριβές μητρικές, των 400-560 ευρώ, οι οποίοι δεν ασχολούνται καν με το overclock. Απλά θέλουν να έχουν μια πολύ όμορφη μητρική κάρτα και μου βάζουν μια πολύ χαλαρή κάρτα γραφικών. Δηλαδή, προσπαθούν να επενδύσουν στη μητρική και να μου ρίξουν κάποιο άλλο parts. Το οποίο για μένα έχει νόημα να πάρεις μια τέτοια μητρική, αν έχεις σκοπό να κάνεις, να πειράζεις το σύστημά σου. Αν σε απασχολεί το game, γιατί για τα games μιλάμε αυτή τη στιγμή, μια μητρική με 150-250 σε υπερκαλύπτει. Νομίζω ναι, δηλαδή αυτά τα 150 και τα 200 ευρώ που θα, πιστέψτε με, ή θα τα ρίξει στον επεξεργαστή ή στην κάρτα γραφικών. Είναι έγκλημα να τα ρίξει κάπου αλλού. Τώρα, αν πει μητρική, δεν αλλάζει κάθε μέρα. Είναι κάποιοι που κάνουν αναβαθμίσεις πολύ. Αλλά απλά μπορεί, ας πούμε, κάποια future, δηλαδή πολλές φορές κάποιες μητρικές κοστίζουν πάρα πολύ ακριβά, ή πάει και επενδύει άλλος πολλά λεφτά σε μια μητρική, νομίζοντας ότι παίρνει ποιότητα, ενώ ουσιαστικά μπορεί να παίρνει το ίδιο πράγμα με μια μητρική των 150 ευρώ. Γιατί η μητρική σου κοστίζει μπορεί να είναι πιο ακριβή, ενώ πάει να βάλεις μια 4060 Ti, ας πούμε. Γιατί μπορεί να σου έχει Wi-Fi, μπορεί να σου έχει κάποια εξτραδάκια πάνω, τα οποία δεν σου είναι απαραίτητα για το gaming, έτσι. Ναι, πιστεύω. Και χρειάζεται αυτά να τα αγνοήσεις πλήρως και να πας σε ένα μοντέλο στα 150 ευρώ, ας πούμε, και να βάλεις 4060 Ti πάνω και να είσαι κομπλέ. Εγώ, επειδή ξέρω ότι όσοι προτείνουν builds, είναι σαν τους γιατρούς. Ο καθένας έχει μια διαφορετική άποψη. Εντάξει, είναι και προσέγγιση λίγο. Γι' αυτό λέγεται και PC, ναι, personal computer, έτσι. Ναι. Εμένα η άποψή μου είναι πάντα να επενδύετε σε ένα πολύ καλό τροφοδοτικό, γιατί το τροφοδοτικό το καλό δεν θα το αλλάξετε άμεσα και σύντομα και θα σας κρατήσει πολλά χρόνια. Να επενδύσετε σε ένα καλό κουτάκι, το οποίο για μένα είναι, δεν ξέρω, εγώ ας πούμε δεν θα άλλαζα κουτί μέσα σε μια 7 ετία, μπορεί σε 17 χρόνια. Σε ένα κουτάκι, σε ένα τροφοδοτικό, αυτά πιστεύω είναι τα must. Όλα τα άλλα μπορεί να ξεκινήσει για κάποιον που έχει περιορισμένο budget, να πάρει μια πολύ μέτρια μητρική, ένα πολύ μέτρια επεξεργαστή και αργότερα θα ξανά έχει χρήματα, να βάλει λίγο παραπάνω RAM και να συνεχίσει να κάνει την αναβαθμισούλα του με το ίδιο. Εγώ για να θέσω ένα παράδειγμα που για το κουτί. Καλά, εννοείται συμφωνώ για το τροφοδοτικό. Τροφοδοτικό και μετρική είναι οι εργάτες. Είναι αυτό που βαίνει όλο το σύστημά σου. Και το τροφοδοτικό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα ρεύματα, γιατί μπορεί αρχικά στην αρχή να μην το καταλαβαίνεις, αλλά σιγά σιγά ένα μέτριο τροφοδοτικό μπορεί να σου κάνει ζημιά. Σιγά σιγά να σου το κάνει και κάποια στιγμή ο υπολογιστής σου. Να τα πάρει όλα μαζί και να χαιρετήσουν. Αλλά για κουτί, ας πούμε, το πρώτο το Cosmos της Cooler Master από πόσα χρόνια. Το έχω ακόμα. Βέβαια, έχω πάει σε καινούριο κουτί, αλλά σε καινούριο κουτί πήγα πριν ένα χρόνο, 1,5 έτσι. Δηλαδή, πότε είχε βγει, το 2009-2008. Δεν θυμάμαι τώρα. Δηλαδή, το πρώτο το Cosmos της Cooler Master. Εκπληκτικό. Αυτό που βλέπεις εδώ πέρα. Θα το δείξουμε μετά. Αυτό είναι το stack. Έχω το ίδιο, αλλά σε μαύρο. Το οποίο το έχουμε κάνει custom. Το έχω αλλάξει τελείως εγώ. Κοίτα, το κουτί είναι. Το οποίο δεν σηκώνεται, δεν είναι πανβαρύ. Καλά, ναι, εννοείται. Η έννοια του desktop δεν πάει πουθενά. Πολυκατοικία. Έτσι, πολυκατοικία εξαόρφη. Εδώ μεταξύ, ποιο είναι το θέμα, ότι ένα καλό κουτί που θα σου δώσει για χρόνια επεκτασιμότητα και να κάνεις και τους πειραματισμούς, να συνδέσεις περιφερειακά κτλ. Δηλαδή, εγώ πάντα είχα στο μυαλό μου πάντα στη μητρική ότι θέλω να βάλω και κάποια extra κάρτα, δηλαδή π.χ. ας πούμε ήθελα κάποιες extra USB. Πάντα, γιατί δεν ήθελα να επηρεάζω το κομμάτι της μητρικής όσον αφορά τις USB. Και επειδή έπαιρνα ποιοτικές κάρτες που να πηγαίνουν σε PCI, που να δίνουν USB 3,2 ας πούμε, και να παίρνουν τροφοδοσία από το τροφοδοτικό. Να μην παίρνουν από το κομμάτι της μητρικής για να μην ζορίζω τη μητρική, ας πούμε. Δική μου λόξα, ας πούμε. Η επεκτασιμότητα, σημαντικό αυτό. Πάντα να έχεις κάτι παραπάνω. Ένα μεγάλο κουτί και μια μετρική, δηλαδή ο λόγος που θα επιλέξουμε μια μετρική και ένα κουτί, το τροφοδοτικό εννοείται, εντάξει, πρέπει να είναι ποιοτικό, δεν το συζητάμε. Είναι πολύ σημαντικό για την επεκτασιμότητα του συστήματος και τι θέλεις να κάνεις μετά στο μέλλον.
Γιατί παραλαμβάνουμε, η έννοια των PC, έτσι, personal computers, δηλαδή δεν ξέρεις τι θα. Δηλαδή, σε ένα χρόνο από τώρα να πάρεις το σύστημά σου, τι σκέφτεσαι να κάνεις. Τι αλλαγές, τι τροποποιήσεις θα έχεις κάνει. Εγώ πριν, όταν πήγα σε Nvidia, λέω μπάσκε, όχι ότι θα είχα πρόβλημα, το είχα τσεκάρει, αλλά δεν το θυμόμουν και έπρεπε να μετρήσω να δω διαστάσεις αν θα κουμπώσει 40-70, ας πούμε. Και λέω, όχι, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα, θα κουμπώσει κανονικά. Δηλαδή τέτοια πραγματάκια. Όχι, όμως έχουμε αντιμετωπίσει πολλά προβλήματα τέτοια με τις συγκεκριμένες υλοποιήσεις καρτών από εποχή 30-80 και πιο παλιά ακόμα, με κάτι κάρτες Berger τεράστιες, οι οποίες σε κάποια κουτιά δεν χωράγανε και καθόμασταν και τρώγαμε το κουτάκι λίγο στην άκρη, αλλάζαμε αναγκαστικά, πατέντες κλπ. Επίσης ένα άλλο κακό, να το πω, της εποχής είναι η μόδα, το trend, δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω. Δίνουμε βαρύτητα στο πόσο όμορφο φαίνεται το PC μας, δηλαδή να έχουμε RGB παντού, να έχουμε drop sixes, να φαίνεται ένα ωραίο στολίδι διαμάντι με ένα πολύ όμορφο κουτί και μέσα το PC να έχει ό,τι μετριότητα υπάρχει. Τροφοδοτικά ανώνυμα. Δηλαδή να μην τα ξέρει ότι η μάνα τους είναι κρυμμένα από πίσω. Να έχουμε κάρτες γραφικών, δηλαδή να έχουμε επενδύσει σε ένα πολύ ωραίο σύστημα και να είναι αδύναμο. Δηλαδή να ζορίσεις τα games. Αυτό είναι να πω ότι εγώ θα συμφωνήσω μαζί σου, Αλέξανδρε, έχει ξεφύγει λίγο η κατάσταση και τι γίνεται. Το ξέρουν οι εταιρείες αυτό και δεν είναι και φτηνά. Να πάμε να κάνεις τώρα κάτι με υδρόψυξη, με RGB πάνω, να το κάνεις ομοιόμορφο σε χρώματα κτλ. Να διαλέξεις μητρικής λόγω χρώματος, κάρτες λόγω χρώματος. Αν μιλήσουμε τώρα για υδροψύχηση με custom loop που αδειάζει τα νερά κάθε μήνα, αν μιλήσουμε για RGB πάνω σε NVMe δίσκους, γιατί αυτό είναι η νέα μόδα. Αν μιλήσουμε για τα καλωδιάκια RGB που βγάζει η ASA, χωρίς δεν θυμάμαι πώς λέγεται και πόσες άλλες, τα καλωδιάκια που πάνε πάνω στην κάρτα γραφικών ή της μητρικής, το μεγάλο που κουμπώνει πάνω για να φέρει ομορφιά. Μιλάμε για παιδιά και χρήματα. Για μένα χρήματα πολλά. Για μένα ο κόσμος αυτά είναι τα τελευταία που πρέπει να κοιτάξει. Και όμως δυστυχώς δεν τα κοιτάζει. Και όμως είναι η βιτρίνα. Είναι η βιτρίνα. Ειδικά τώρα, αν δεις υδροψύξεις, να πω είναι εδώ πέρα τη τέτοια, είναι με οθονίτσα. Frozen Warframe. Ωραία. Είναι δηλαδή. Χτυπάει. Είναι, δηλαδή τώρα το trend είναι να βάλω μέσα οθόνες. Να έχω μια-δύο οθονίτσες, είτε να μου δείχνει δημοκρασίες, είτε να παίζει κάποιο άνιμε. Είναι trend. Τέλος. Κοίταξε, αν έχεις τη δυνατότητα να το κάνεις, το κάνεις. Απλά για μένα το cable management είναι προτεραιότητα και μετά όλα τα υπόλοιπα και να επιλέξεις τα σωστά parts για να φτιάξεις μια ωραία υλοποίηση που να συνεργάζεται όμορφα. Βέβαια, σε αυτό που λες με τα RGB, γι' αυτό και τώρα ας πούμε είναι της μόδας τα ενιδρία που λέμε. Τα κουτιά ενιδρία, για να φαίνεται μέσα όλο το σύστημα. Είναι καφριλίκι όμως. Από ένα σημείο ξεφεύγει. Το οποίο να πούμε ότι υπάρχουν καλές υλοποιήσεις, οι οποίες ο αέρας βγαίνει και υπάρχουν άλλες που είναι τελείως γυαλί μπροστά και δεν φεύγει ο αέρας και καίγονται όλα μέσα, βράζουν. Έχουμε κάποια παιδιά από το site, φίλους κλπ. Οι οποίοι πέσαν στην παγίδα αυτή, τους φάνηκε πολύ όμορφο, δεν ρωτήσανε, βιαστήκανε, πήγανε, το πήρανε και ο επεξεργαστής με το καλημέρα βαράει 90, η κάρτα γραφικών ξεκινάει 70-80, δηλαδή το χειμώνα αν έχεις δημοκρασία, το καλοκαίρι ρίχνεις και τα ψάρια όλα μαζί τα βάζεις. Να σου πω, σε αυτό το κομμάτι, γιατί ξέρεις, πάμε λίγο να πιάσουμε λίγο την αισθητική, ας πούμε, αφού είναι της μόδας αυτό, πάω να κάνω και εγώ το ίδιο, αλλά πρέπει να καταλάβουμε ότι αφού αποφασίσεις να πας σε κάτι τέτοιο, πάρε κάτι ποιοτικό, γιατί το ποιοτικό θα έχει κάποια πραγματάκια τα οποία θα διευκολύνουν τη ροή του αέρα, η τοποθέτηση των εξαρτημάτων μέσα, η ποιότητα που θα τοποθετήσεις τα εξαρτήματα, δεν θα δεις περίεργα πράγματα, κραδάσμους στο σύστημα. Δηλαδή, θα έχουμε φίλτρα για τη σκόνη, θα έχουμε σε κάποια ίσως ανεμιστήρες ή επώνυμους ανεμιστήρες αθόρυβους. Δηλαδή είναι κάποια πραγματάκια που το κάνουν να διαφέρει για κάποιους λόγους. Έτσι. Τώρα δεν μιλάω για αυτά τα πιο εξελιγμένα, ας πούμε, που μπορεί να βάζει το κινητό σου πάνω για να φορτίζει μπροστά. Εντάξει, αυτό τώρα. Εγώ θα πω και το εξής. Έχει σημασία αν είναι αλουμινένιο το σασί του κουτιού, αν είναι σιδερένιο. Άλλη αγωγημότητα στη θερμοκρασία έχει. Άλλη το σιδερένιο, άλλο το αλουμίνιο, έτσι. Όχι, είναι μεγάλη υπόθεση. Εγώ θυμάμαι συγκεκριμένα για το Cooler Master, τώρα μιλάω το κόσμο. Όταν μου το είχαν προτείνει, μου είχαν πει ότι πραγματικά είναι αθόρυβο. Και όντως ήταν αθόρυβο. Και λέω εντάξει, από θερμοκρασίες, κοίταξε, είναι όλο αλουμίνιο, μου λένε. Και δεν είναι βαμμένο αλουμίνιο, δηλαδή θα έχεις ό,τι έχει το περιβάλλον. Δηλαδή... Και φυσικά από ανεμιστήρες δεν υπολοιπόταν, έτσι. Είχε 6 ανεμιστήρες πάνω έπαιρνε. 6 ανεμιστήρες. Καλά το θυμάμαι.
Δηλαδή, νομίζω 3 μπροστά έπαιρνε 2 πάνω και 1 πίσω. Ή έπαιρνε έναν, όχι, τον ένα ανεμιστήρα το είχε κάτω, χαμηλά και έψυχε το, γιατί είχαμε και τους σκληρούς δίσκους τότε, τους κανονικούς, μηχανικούς. Είχε βέβαια, αυτό που λέμε επεκτασιμότητα, είχε όμως ήδη θέσεις για SATA, SSD, έτσι. Και έψυχε το κομμάτι των σκληρών δίσκων. Εγώ επειδή είχα και ένα Blu-ray, πώς το λένε, record, που έγραφε και Blu-ray και όλα και αυτά, ήθελα να έχω και αυτό. Δηλαδή είχα επεκτασιμότητα, δηλαδή δεν το λυμπιζόμουν. Για φανταστείτε τώρα να έπαιρνα εγώ ένα κουτί τώρα, να έπαιρνα ένα κουτί και να μην είχα αυτή τη δυνατότητα. Τι θα έκανα, θα έδινα άλλα λεφτά ή θα έκανα πατέντες που θα κατάστρεφαν κάποια, μπορεί να έκανα ζημιά ας πούμε, για να κάνω, υποτίθεται, πιο πρακτική τη ζωή μου πάνω στο κομμάτι του PC. Ένα καλό κουτί είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά. Δηλαδή, για μένα είναι τροφοδοτικό, αφού έχεις επιλέξει που θα πας, Intel AMD, μια μητρική που να είναι ακριβώς στα μέτρα αυτό που θες να κάνεις και φυσικά το κουτί. Μεγάλη υπόθεση. Μπορεί να μην το σου λέει, εντάξει, το κουτί είναι το πιο φθηνό από όλα, ας πούμε, ξέρεις. Αλλά δεν είναι τελικά. Ήταν μια περίοδο πάλι μια μόδα που όλοι παίρνανε μικρά κουτάκια από τα οποία δεν πιάναν χώρο, αλλά ξαφνικά μεγαλώσαν οι κάρτες. Ναι. Και δυστυχώς δεν χωράγανε, οπότε αναγκαστήκαν όλοι να ξαναλλάξουν κουτάκι. Ωραίο μικρό για να μην σου πιάνει χώρο στο γραφείο, αλλά όταν πας για gaming δυστυχώς θα θυσιάζεις άλλα πράγματα.